Είστε στο 23ο Irancast. Είμαι η Άννα Μαρία και για λίγα επόμενα podcast θα είμαι εγώ μαζί σας αντί για τη Μαρίνα. Σήμερα θα ταξιδέψουμε στην πόλη του Λαχιτζάν. Θα μάθουμε για την πλούσια παράδοσή του, τα φυσικά και ιστορικά του αξιοθέατα, καθώς και για έναν από τους σημαντικούς εκπρόσωπούς της, τον ποιητή Χαζίν Λαχιτζή. Τέλος, θα κλείσουμε με ένα περσικό παραμύθι από το έργο Μεσνεβή του Ρούμι. Επίσης, θα μιλήσουμε και με την Αναστασία, η οποία είναι μια μαθήτρια του Μορφωτικού Κέντρου, βρίσκεται στο επίπεδο Γ1 και θα μοιραστεί μαζί μας την εμπειρία της από την Ιρανική γλώσσα. Είναι μία από τις παλαιότερες και μεγαλύτερες πόλεις της επαρχίας Κιλάν που κάθε χρόνο δέχεται πολλούς τουρίστες. Το Λαχιτζάν αποτελείται από 2 συνοικίες, 2 πόλεις, 7 αγροτικές συνοικίες και έχει περισσότερους από 168.000 κατοίκους. Το ορεινό κλίμα της οροσειράς Αλμπόρς και της Κασπίας θάλασσας χαρίζουν στο Λαχιτζάν ένα κλίμα εύκρατο και υγρό. Ίσως γι' αυτό το Λαχιτζάν είναι επίσης γνωστό και ως η πόλη του τσαγιού. چقدر جنگل خوسی ملت وستی خستن و باسی ای جان جانانای ترکم میرزا کوچی خانای خدا دانه کی من نتنم خفتن از ترس دشمن میدی لاویزانای ترگم میرزا کوچی خانا چرا زودتر نهی تندتر نهی تنها بنهی گیلان ویرانای ترگم میرزا کوچی خانا. Στο Ιράν καλλιεργήθηκε για πρώτη φορά εδώ και στη συνέχεια διαδόθηκε στις άλλες περιοχές των νότιων ακτών της Κασπίας θάλασσας. Ο Χάτζ Μοχαμάντ Μιρζά Κασέφ Αλ Σαλτανέ ήταν ο πρώτος άνθρωπος που καλλιέργησε τσάι στο Λαχιτζάν. Στο σπίτι του στεγάζεται σήμερα το Μουσείο Τσαγιού, στο οποίο ο επισκέπτης μπορεί να μάθει πληροφορίες για την ιστορία της βιομηχανίας του τσαγιού στο Ιράν. Στο Λαχιτζάν συνηθίζουν να συνοδεύουν τις πλούσιες ποικιλίες τσαγιού με τα μπισκότα κολουτσέ. Τα κολουτσέ είναι παραδοσιακά μπισκότα της περσικής κουζίνας, τα οποία παρασκευάζονται συνήθως με την ευκαιρία του εορτασμού του περσικού νέου έτους, του Νουρούζ. Κάθε πόλη φτιάχνει τη δική της παραλλαγή, αλλά στο Λαχιτζάν η γέμιση αποτελείται από χουρμάδες και καρύδια. Παραδοσιακά παρασκευάζονται με αλεύρι για όλες τις χρήσεις, βούτυρο, πάστα από κόκκους βανίλιας, ροδόνερο και ζάχαρη. Ωστόσο, μπορείτε πάντα να πειραματιστείτε με τη γεύση και να κάνετε τα μπισκότα πιο τραγανά, προσθέτοντας ξηρούς καρπούς. Αυτά τα παραδοσιακά περσικά μπισκότα είναι αρκετά διαφορετικά στην εμφάνισή τους και γίνονται εύκολα αναγνωρίσιμα. Σε σύγκριση με τα κανονικά μπισκότα, τα μπισκότα κολουτσέ έχουν διάφορα σχέδια στο επάνω μέρος. Αυτές οι περσικές λικουδιές μπορούν εύκολα να παρασκευαστούν στο σπίτι και να σερβιριστούν ως βραδινό σνακ. Θα μπορούσατε να δείτε και την αναλυτική συνταγή στο προφίλ μας στο Instagram. Επιστρέφοντας τώρα στο Λαχιτζάν, μεταφερόμαστε σε ένα από τα κύρια κέντρα αναψυχής που είναι η τηλεκαμπίνα ή αλλιώς Μπααμέ Σαμπς, που στα ελληνικά μεταφράζεται ως πράσινη στέγη. Με την τηλεκαμπίνα μπορείτε να φτάσετε στις κορυφές και να θαυμάσετε το ελκυστικό τοπίο της πόλης από ψηλά. Η πόλη βρήθη από φυσικά αξιοθέατα. Μερικά από αυτά είναι ο καταράκτης Σεϊτάν Κου, καθώς και η λίμνη Λαχιτζάν στα ανατολικά της πόλης. Η συγκεκριμένη λίμνη έχει στο κέντρο της ένα μικρό νησάκι που συνδέεται με το νότιο τμήμα της μέσω μιας σχετικά μεγάλης τσιμεντένιας γέφυρας. Στα φυσικά αξιοθέατα έρχεται να προσθεθεί και η λιμνοθάλασσα Σουστάν. Η χλωρίδα γύρω από τη λιμνοθάλασσα παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και περιλαμβάνει ψηλά δέντρα, φυτά και ζαχαροκάλαμα. Η λιμνοθάλασσα αποτελεί τον βιότοπο διάφορων πουλιών και υδρόβιων.
Τέλος, δεν θα μπορούσαμε να μην αναφέρουμε και τη διεθνή λιμνοθάλασσα Αμίρ Κλαγέ, τις παραλίες της Κασπίας θάλασσας, τα βουνά Αλμπόρς και τους απέραντους οριζόνες. Το Λαχιτζάν προσφέρει στον επισκέπτη και πληθώρα ιστορικών αξιοθέατων, όπως το Τζαμί Ακμπαριέ, που ιδρύθηκε την περίοδο του Φαθ Αλί Σαχ και αποτελεί από τα κύρια ιστορικά αξιοθέατα του Λαχιτζάν. Στην πλούσια ιστορία του Λαχιτζάν συνέβαλε και ένας από τους εκπροσώπους της, ο Χαζίν Λαχιτζή, ο οποίος πέρασε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής του στην πόλη. بیا باز تی آغوش من مرا هندک شگیر لکو جان لالایی مرا بخوان باز مرا بخوان تو آواز زنم هر شب تره ایوان زنم هر شب تره ایوانم امساز سبک بال ای سمای ای جاده سرتی رفت نخوندی مینامه Ο Χαζίν Λαχιτζή είναι γνωστός σιήτης ποιητής, ιστορικός και λόγιος του 18ου αιώνα. Γεννήθηκε στις 17 Ιανουαρίου του 1692 στην πόλη Ισφαχάν του Ιράν και πέθανε το 1766 στην πόλη Βαρανάση της Ινδίας, όπου και ετάφη. Ο Χαζίν ξεκίνησε μελοποιώντας ποίηματα, ωστόσο ο πατέρας του είχε απαγορεύσει να γράφει ποίηματα και έτσι το έκανε κρυφά. Ο Σεϊχ Χαλίλ Αλάχ Ταλιγκανί, ο δάσκαλός του στον μυστικισμό, του έδωσε το ψευδόνυμο Χαζίν και έτσι έγινε γνωστός ως ποιητής. Θεωρείται ένας από τους τελευταίους ποιητές που έγραφε χρησιμοποιώντας το ποιητικό ύφος Χίντι. Εκτός από ποίηματα, το συγγραφικό του έργο επεκτάθηκε και στο καλάμ, δηλαδή στον κλάδο της Ισλαμικής θεολογίας, που ασχολείται με την απόδειξη, την εξήγηση και την υπεράσπιση των θεολογικών δογμάτων, σύμφωνα με τη μέθοδο του Αχλ Αλ-Μπάιτ. Επίσης, ασχολήθηκε με την ιστορία και το ριτζάλ, δηλαδή τον κλάδο των επιστημών των Χαντί, που συζητά τις ιδιότητες των μεταβιβαστών Χαντί. Επειδή πλήθος διανοούμενων συγκεντρωνόταν συνήθως στο σπίτι του πατέρα του, ο Χαζίν είχε την ευκαιρία να γνωρίσει αρκετούς από τους ποιητές και τους ακαδημαϊκούς που αναφέρει στο μεταγενέστερο βιβλίο του με όνομα Ταξιράτ Αλ-Μουασαρίν. Σημαντικό ρόλο στη ζωή του έπαιξαν οι δασκαλοί του. Ο Μουχαμάντ Αλί άρχισε να μελετά με τον Μουλά Σαχ Μουχαμάντ Σιραζή όταν ήταν 4 ετών. Όταν ήταν 8, μελέτησε το Τασβίδ, το σύνολο κανόνων για τη σωστή προφορά των γραμμάτων, και την προφορά του Κορανίου με τον Μαλίκ Χοσαΐν Γκαρί. Μελέτησε επίσης σημαντικά εγχειρίδια και βιβλία, όπως συλλογές Χαντίθ, καθώς και κυρίως και την ομολογία και τη λογική. Ο Χαζίν ωστόσο μελέτησε και άλλες θρησκείες. Έμαθε το Ευαγγέλιο με έναν λόγιο χριστιανό, αλλά και την Τορά με έναν εβραίο λόγιο στο Ισφαχάν. Στο ταξίδι του στο Φάρς γνώρισε έναν ζωροαστιστή και έμαθε για τον ζωροαστισμό. Ο Χαζίν έχει γράψει 53 έργα, ποίηματα και μη. Τα ποίηματά του έγιναν πολύ γνωστά στην Ινδία. Συνέθεσε ποίηματα στις περισσότερες ποιητικές φόρμες, αλλά τα γαζάλ του έχουν μεγαλύτερη σημασία. Ο Χαζίν συνέθεσε περίπου 7.000 στίχους γαζάλ, τα οποία αποτελούν μια μορφή ερωτικού ποίηματος που προέρχεται από την αραβική ποίηση. Τα γαζάλ συνήθως ασχολούνται με θέματα πνευματικής και ρομαντικής αγάπης και μπορούν να θεωρηθούν ως μια ποιητική έκφραση τόσο του πόνου της απώλειας ή του χωρισμού, όσο και της ομορφιάς της αγάπης παρά τον πόνο με τον οποίο συνοδεύονται. Συνέδεσε το μεγαλύτερο μέρος από τα μυστικιστικά του γαζάλ ως συνέχειες των ποιημάτων του Φαρίντ Αλαντίν, του Ρουμί και του Σαγίντ Γκασέ Μανουάρ. Ο Χαζίν ασχολήθηκε και με τα κασιντέ. Τα κασιντέ είναι μια μορφή ποίησης που συχνά μεταφράζεται ως οδή και η οποία πέρασε σε άλλους πολιτισμούς μετά την αραβική μουσουλμανική επέκταση. Τα κασιντέ του Χαζίν είναι συνέχειες των κασιντέ του Ανουάρ και του Χακινί. Ο Χαζίν είχε γράψει και μερικά ποίηματα στην αραβική γλώσσα, όμως σύμφωνα με τους ερευνητές δεν είναι τόσο καλά όσο τα ποίηματα που έγραψε στην περσική. Ιδιαίτερα σημαντικό είναι και το ακαδημαϊκό του έργο. Δεδομένου ότι ο Χαζίν πέρασε μεγάλο μέρος της ζωής του μαθαίνοντας ισλαμικές και πνευματικές επιστήμες με 16 μελετητές της εποχής του, έγραψε επίσης πολλά πεζά έργα για τις ισλαμικές επιστήμες.
هر شب تره دیوانم امساز سبک بال ای سمای ای جاده سرتی رفا نخوندی مینامه دل گودی کلافا. Σήμερα θα ακούσουμε το παραμύθι «Το ελάφι στο στάβλο των γαϊδάρων» από το έργο με συνειδή του Ρουμί. Μια φορά και έναν καιρό, ένας κυνηγός έπιασε ένα ελάφι στην πεδιάδα. Το βράδυ όταν επέστρεψε, συνειδητοποίησε ότι δεν έχει τίποτα να φάει. Δεν του πήγαινε όμως η καρδιά να σφάξει το ελάφι, δεν ήθελε να το ψήσει και να το φάει. Πήρε το ελάφι, έφτασε στην αρχή του δρόμου και είδε κάποιους ανθρώπους να στέκονται εκεί. Ο κυνηγός είπε: «Πουλάω το ελάφι». «Πόσο το δίνεις?» τον ρώτησαν. «Κανονικά κοστίζει 50 νομίσματα, αλλά εγώ το δίνομαι και με 10». Όταν οι άνθρωποι εκεί κατάλαβαν ότι είχε ανάγκη να πουλήσει το ελάφι, ο ένας του είπε: «Εγώ δίνω 2 νομίσματα». Ο άλλος του είπε: «Εγώ δίνω 3». Και ένας τρίτος του είπε ότι εκείνος θα του έδινε 4. Σε έναν από αυτούς άρεσε πολύ το ελάφι και πρότεινε να δώσει μεγαλύτερο χρηματικό ποσό. «Εγώ θα σου δώσω 5 νομίσματα. Δεν πιστεύω ότι θα βρεις κάποιον τέτοια ώρα να σου δώσει περισσότερο. Ένα κοκαλιάρικο ελάφι είναι, πόσο κρέας μπορεί να δώσει?» Ο κυνηγός τότε του απάντησε: «Δεν αγοράζεις το ελάφι για το κρέας του. Το ελάφι είναι ελάφι, δεν είναι πρόβατο». Τότε ο άντρας απάντησε: «Εσύ ξέρεις, εγώ δίνω 5 νομίσματα». Εν τέλει, μετά από πολλές συζητήσεις, ο άντρας αγόρασε το ελάφι. Το πήγε στο σπίτι του και το άφησε στο στάβλο με τους γαϊδάρους. Το ελάφι μπήκε στο στάβλο. Του φάνηκε πολύ τρομακτικός. Υπήρχαν μερικοί γάιδαροι εκεί, μερικές ταΐστρες και σε κάθε ταΐστρα υπήρχε λίγο άχυρο και μια μικρή γούρνα με νερό γεμάτη σκουπίδια. Ο στάβλος είχε υγρασία και η μυρωδιά της κοπριάς ήταν αποπνικτική. Όσο το ελάφι σκεφτόταν τι πρέπει να κάνει, οι γάιδαροι κοιτιούνταν μεταξύ τους και άρχισαν να χαμογελούν ειρωνικά. Ο ένας τον ρώτησε: «Εσύ ποιος είσαι?» Το ελάφι απάντησε: «Εγώ είμαι ένα από τα δημιουργήματα του Θεού. Είμαι ένα ελάφι. Ζω στις πεδιάδες. Με έπιασαν και με πούλησαν στο αφεντικό σας και αυτός με έφερε εδώ». Οι γάιδαροι του απάντησαν: «Εντάξει λοιπόν, πέρασε μέσα. Εδώ είναι ωραία. Έχουμε μια γούρνα γεμάτη νερό και οι ταΐστρες είναι γεμάτες με άχυρο. Μέχρι το πρωί δεν θα μας πειράξει κανείς. Είμαστε ασφαλείς. Εσύ ούτως ή άλλως είσαι ο επισκέπτης μας. Έλα να φας ό,τι θέλεις και ξεκουράσου. Απλά πρόσεχε μην ποδοπατηθείς». Το ελάφι τους απάντησε: «Ευχαριστώ. Από ό,τι φαίνεται θα είμαι εδώ για κάποιο καιρό, αλλά δεν μπορώ να φάω αυτό το άχυρο. Δεν θέλω να πιω αυτό το νερό. Κάντε τις δουλειές σας, εγώ θα τριγυρνώ εδώ γύρω». Οι γάιδαροι ασχολούνταν με τα άχυρα. Πήγαιναν από τη μία ταΐστρα στην άλλη, ο ένας έσπρωχνε τον άλλον και έτρεχαν μέσα στο στάβλο, σηκώνοντας όλο το χώμα και τη σκόνη στον αέρα. Το ελάφι φοβόταν. Έτρεχε από τη μια γωνιά στην άλλη για να μην ποδοπατηθεί. Οι γάιδαροι που και που τον κοιτούσαν. Έκαναν νόημα ο ένας τον άλλον και φουσκογελούσαν μεταξύ τους.
Κοίτα το ελαφάκι, πόσο περίεργο ζώο είναι. Τα πόδια του είναι λεπτά, σαν καλάμια. Κοίτα τα κέρατά του, κοίτα τα μάτια του, δεν έχει καμία σχέση με εμάς. Ένας από τους γαϊδάρους που ήταν πιο ευγενικός είπε: «Μα αφού δεν είναι σαν εμάς, εδώ πέρα νιώθει ξένος. Είναι μικρό παιδί ακόμα και μπορεί να μας φοβάται. Δεν πρέπει να τον στεναχωρούμε. Όπως και να έχει, είναι επισκέπτης μας, πρέπει να είμαστε ήρεμοι και να μην τον κάνουμε να φοβηθεί πιο πολύ». Όλοι συμφώνησαν και εν τέλει ηρέμησαν. Τότε ο ευγενικός γάιδαρος είπε στο ελάφι: «Έλα, παιδί μου, έλα κάθισε δίπλα μου και φάει από τη δικιά μου ταΐστρα. Κοίτα τι καλό άχυρο που έχουμε. Είναι κίτρινο σαν το σαφράν, πλατή όπως τα φύλλα των δέντρων, μαλακό όπως το τριφύλι, πιο γλυκό και από το περσικό πεπόνι. Μη φοβάσαι καθόλου, δεν σε πειράξει κανένας. Φάει το βραδινό σου». Το ελάφι τότε του απάντησε: «Ευχαριστώ για την καλοσύνη σας, αλλά εγώ δεν τρώω άχυρο και δεν είμαι παιδί. Το σώμα μου μπορεί να είναι μικρό, αλλά για ελάφι είμαι μεγάλος. Εάν δεν ήμουν ελάφι, θα θεωρούμουν γέρος». Τότε όλοι οι γάιδαροι γέλασαν και μετά ένας από αυτούς είπε: «Εντάξει, δεν είσαι παιδί, αλλά είσαι γέρος. Γέρο, έλα εδώ δίπλα μου, έλα να φάμε φαγητό». Και μετά ξέσπασαν όλοι σε γέλια. Τότε το ελάφι συνέχισε: «Εγώ δεν θέλω τίποτα. Το άχυρο και το κρυθάρι είναι καλό μόνο για σας. Εγώ δεν το τρώω. Τα δόντια μου δεν είναι για να τα μασάω αυτά. Αφήστε με ήσυχο». Ένας από τους γάιδαρους τότε είπε: «Κατάλαβα, αυτός ο γέρος δεν έχει δόντια, ο καημένος. Ωστόσο, εσύ τι έτρωγες στην παιδειά μου, αέρα έτρωγες ή κάποιος σου έφτιαχνε σούπες?» Τότε το ελάφι του απάντησε: «Μη με πειράζετε, δεν αντέχω εδώ μέσα, πνίγομαι. Δεν θέλω να σας προσβάλλω, αλλά ο γάιδαρος είναι γάιδαρος και το ελάφι είναι ελάφι. Είμαστε διαφορετικοί. Εγώ έτρεχα σε καταπράσινες πεδιάδες και έχω φάει πράσινα χόρτα». Ένας από τους γάιδαρους του είπε: «Κοίτα που πήρα αέρα. Άκου, λέει, πνίγεται. Έχει δει μόνο πράσινες πεδιάδες και έχει φάει μόνο πράσινα χόρτα. Τα ελάφια, λέει, διαφέρουν από το γάιδαρο. Δεν του αρέσει το άχυρο και το κρυθάρι και μας ζητάει και πράσινα χόρτα. Αφήστε τον τότε να πεθάνει στην πείνα». Απάντησε το ελάφι: «Μα εγώ αυτό θέλω. Θέλω να με αφήσετε ήσυχο, δεν θέλω να με λυπάστε». Το ελάφι στεναχωρήθηκε πολύ και δεν ήξερε τι να κάνει. Τα μάτια του πλημμύρισαν δάκρυα και έλεγε στον εαυτό του: «Μακάρι ο κυνηγός να με είχε πετάξει σε ένα πηγάδι. Μακάρι να μην με έφερνε ποτέ σε αυτό το στάβλο. Προτιμώ τα πάντα από το να ζήσω ανάμεσα σε όσους δεν με καταλαβαίνουν». Ο γάιδαρος, που ήταν ο πιο ευγενικός από τους άλλους, μόλις είδε τα δάκρυα του ελαφιού, συγκινήθηκε και πήγε και του είπε: «Κοίτα, αγαπημένα μου, μην κλαις. Το κλάμα δεν λύνει κανένα απολύτως πρόβλημα. Ούτε η θλίψη, ούτε η πολλή σκέψη οδηγεί πουθενά. Χαμογέλα για να σου χαμογελάσει και η ζωή. Δεν βλέπεις εμάς που γελάμε και δεν κλαίμε? Και εμάς η καρδιά μας είναι ραγισμένη από αυτή τη ζωή. Αλλά δεν υπάρχει άλλη λύση. Έτσι τα έφερε η μοίρα. Βρέθηκες εδώ ανάμεσά μας. Γίνε κι εσύ όπως εμείς, συζήτα και γέλα». Το ελάφι κατάλαβε ότι δεν τον καταλαβαίνουν. Βούρκωσε και δεν μπορούσε να του απαντήσει τίποτα. Εν τω μεταξύ, ένας από τους γάιδαρους φώναξε από τη μία γωνία του στάβλου: «Βρήκα ένα πράσινο φύλλο. Παιδιά, όποιος βρει πράσινα φύλλα, να τα αφήσει στην άκρη για το ελάφι. Αν θέλετε να κάνετε μια καλή πράξη, αφήστε τα πράσινα φύλλα σε μια γωνιά. Θα τα δώσουμε στο ελάφι». Συγκινήθηκα πολύ από το κλάμα του ελαφιού. «Μην αφήσετε αυτό το κακόμοιρο να κλαίει. Δεν είναι σωστό». Το ελάφι τότε του απάντησε: «Δεν είναι ανάγκη να με λυπάστε. Δεν είμαι ζητιάνος. Εσείς δεν με καταλαβαίνετε. Είμαι ελάφι και εσείς είστε γάιδαροι». Οι γάιδαροι γύρισαν τα κεφάλια τους και είπαν: «Τι είπες? Τι ζώο είσαι εσύ? Θέλουμε να σου κάνουμε καλό και εσύ μας αντιμιλάς?» Ένας από τους γάιδαρους είπε: «Θέλω πραγματικά να σου ρίξω μια κλωτσιά». Ο άλλος του είπε: «Θέλει και πράσινα χόρτα, θέλει και φύλλα. Δεν δέχεται τη βοήθεια κανενός». Και ένας τρίτος είπε: «Θα τον τακτοποιήσω εγώ». Πράγματι πλησίασε και έριξε μια κλωτσιά στο πόδι του ελαφιού. Ήρθε κι άλλο ένα γαϊδούρι και το δάγκωσε. Το ελάφι από το φόβο του λιποθύμησε. Ο ευγενικός γάιδαρος ύστερα είπε: «Δεν κάνετε καλό. Αυτός δεν έφυγε σε κάτι. Στον κόσμο υπάρχουν πάρα πολλά ζώα. Το καθένα είναι διαφορετικό. Δεν μπορούν όλα να είναι σαν και εμάς». Και τότε οι γάιδαροι του απάντησαν: «Εσύ φταίς για όλα αυτά που γίνονται. Τον καλοπιάνεις από την αρχή και τον κάνεις να κλαίει. Αν πεινούσε, θα καθόταν να φάει το άχυρο και θα ήταν ικανοποιημένος». Είχε ξημερώσει ήδη. Ο άντρας μπήκε στο στάβλο για να πάρει τους γαϊδάρους να πάνε για δουλειά. Είδε πως το ελάφι είχε πέσει κάτω. Το πήρε στους ώμους και το πήγε στο σπίτι του κυνηγού και του είπε: «Κοίτα, εγώ εκτός από έναν στάβλο δεν έχω κάποιον άλλον χώρο και χθες το βράδυ το κράτησα εκεί. Από ό,τι φαίνεται οι γάιδαροι μου δεν ταιριάζουν με αυτό το ελάφι. Το έχουν χτυπήσει και το λυπάμαι. Πάρ' το και βρες μια λύση. Και όταν έχεις λεφτά, επέστρεψέ μου τα 5 νομίσματα». Ο κυνηγός πήρε το ελάφι, το κράτησε για μερικές μέρες μέχρι να γίνει καλά. Μετά το πήγε σε ένα ζωολογικό κήπο
και το πούλησε στην τιμή των 50 νομισμάτων και επέστρεψε τα χρήματα στον άντρα με τους γαϊδάρους. Πήραν το ελάφι στο κλουβί, όπου υπήρχαν και άλλα ελάφια. Τα άλλα ελάφια όμως ξεκινήσαν και του κάναν παρατήρηση γιατί ήταν πολύ χαρούμενο και γελούσε όλη την ώρα. Του λέγανε: «Τι ελάφι είσαι εσύ? Πώς μπορείς να είσαι τόσο χαρούμενος σε αυτήν εδώ τη φυλακή? Από πού έχεις έρθει?» Και τότε το ελάφι τους απάντησε: «Από την κόλαση έχω έρθει. Είμαι χαρούμενος επειδή βρίσκομαι σε ένα χώρο που όπως και να έχει όλοι καταλαβαίνόμαστε μεταξύ μας. Έχω δει τα χειρότερα και εδώ σε σύγκριση με τον στάβλο των γαϊδάρων είναι παράδεισος. Η συμβίωση με μια διαφορετική ράτσα είναι χειρότερη και από την κόλαση». Ίσως ο Ρουμί με αυτή την ιστορία ήθελε να θίξει λίγο το ζήτημα της διαφορετικότητας. Οι γάιδαροι είχαν διαφορετικές προσεγγίσεις ως προς το ελάφι. Ορισμένοι εστίασαν μόνο στην εξωτερική εμφάνιση του ελαφιού και στη διαφορετικότητά του όσον αφορά τις προτιμήσεις του ως προς το φαγητό, ως προς τις συνήθειές του, ενώ ένας εξ αυτών κατάφερε να εστιάσει και να επικεντρώσει την προσοχή του στο ότι η διαφορετικότητά τους δεν ήταν απαραίτητα ανασταλτικός παράγοντας στην επικοινωνία τους. Το ελάφι από τη δική του πλευρά ίσως ήθελε να δείξει ότι πολλές φορές είμαστε κι εμείς αρνητικοί όταν βρισκόμαστε σε ένα σύνολο στο οποίο νιώθουμε εκτός. Ίσως το ηθικό δίδαγμα που ήθελε να δώσει είναι ότι η διαφορετικότητα, αν την προσεγγίσεις με λανθασμένο τρόπο και με κλειστό μυαλό, μπορεί να σταθεί εμπόδιο στην επικοινωνία και στη σύνδεσή μας με άλλους ανθρώπους, με άλλους πολιτισμούς, με πράγματα τα οποία ίσως να μην μας είναι τόσο εκεί. Μαζί μας την Αναστασία, η οποία είναι μαθήτρια στο επίπεδο Γ1, μαθαίνει φαρσί. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Τι κάνεις? Θέλουμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς χαιρόμαστε που είσαι εδώ μαζί μας. Πώς σε πετυχαίνουμε, είσαι καλά? Ναι, είμαι καλά. Προς το παρόν σε διακοπές. Πολύ καλό, πολύ καλό. Θέλω να μου πεις λίγο πώς ξεκίνησες με τα φαρσί, πώς σου ήρθε να ασχοληθείς με αυτή τη γλώσσα. Για να είμαι ειλικρινής, όλα ξεκίνησαν την περίοδο της καραντίνας. Από πάντα με βοήθησε πάρα πολύ και ο πολιτισμός και η ιστορία της Περσίας και μεταξύ του Ιράν, αλλά δεν είχα ποτέ την ευκαιρία έτσι να αφιερωθώ και να δώσω το χρόνο που ήθελα. Και μέσα στην καραντίνα τη βρήκα λίγο και άρχισα έτσι μόνη μου στην αρχή να μελετώ, να διαβάζω λίγο, να προσπαθώ να μάθω το αλφάβητο και κάποιο βασικό λεξιλόγιο. Και αργότερα, όταν τελείωσε έτσι όλη η περίοδος με τον COVID και τα πάντα άνοιξαν ξανά και είχα την ευκαιρία να πάω και στο ομοσπονδικό, είπα ότι έπρεπε έτσι να το συνεχίσω, να το αναπτύξω ακόμα περισσότερο και γράφτηκα στην τάξη τότε του Α1. Πριν 3 χρόνια δηλαδή. Τώρα είσαι στο επίπεδο Γ1, σωστά? Ναι, ακριβώς. Πολύ ωραία. Πώς ήταν η πρώτη σου επαφή με τα μαθήματα, πώς σου φάνηκε που έκανες έτσι σε πιο εντατικό επίπεδο? Μπορώ να πω ότι στην αρχή ένιωθα λίγο πιο χαλαρή επειδή έχω ένα παρελθόν με την αραβική γλώσσα που έχουν κάποια έτσι κοινά στοιχεία όσον αφορά το αλφάβητο. Οπότε ένιωθα πιο σίγουρη τουλάχιστον για τον εαυτό μου. Αλλά όσο προχωρούσε και αυξάνονταν το λεξιλόγιο, η γραμματική και έβλεπα ότι πρόκειται για μια εντελώς διαφορετική γλώσσα με τις δικές της απαιτήσεις και τις δικές της ιδιομορφίες, νομίζω ότι ένιωθα έτσι ένα δημιουργικό και με την καλή έννοια άγχος και μια αγωνία να τη πω θα τη μάθω, πώς θα την εξελίξω. Όλα αυτά νομίζω που αισθάνεται κανείς και όταν πρωτομαθαίνει μια γλώσσα διαφορετική και λίγο πιο μη συνηθισμένη. Ναι, ισχύει αυτό. Έχεις εντοπίσει μετά την ενασχόλησή σου με τα φαρσί ομοιότητες ή διαφορές με τα ελληνικά, σε λεξιλογικό επίπεδο Σίγουρα, νομίζω αυτό ήταν και ένα από τα στοιχεία που με ενθουσίασε πιο πολύ και με τρίγκαρε.
Γιατί με το που ξεκινήσαμε το πιο βασικό λεξιλόγιο, παρατηρήσαμε ότι υπήρχαν πάρα πολλές λέξεις που τις χρησιμοποιούμε και εμείς στην καθημερινή μας ομιλία και δεν αντιλαμβανόμαστε ότι στην ουσία είναι περσικής προέλευσης. Ότι προέρχονται δηλαδή από ή την αρχαία περσική ή την νεότερη και απλώς περάσει σε εμάς μέσα και από τους Οθωμανούς, από τα τουρκικά. Και όλοι νομίζουμε, έχουμε αυτή την λάθος αντίληψη ότι στην ουσία πρόκειται για τουρκικές λέξεις, ενώ είναι καθαρά περσικές. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό και τρόπος που εμείς έχουμε προσαρμόσει και χρησιμοποιούμε το λεξιλόγιό μας. Ισχύει. Έχεις κάποιο παράδειγμα, έτσι, κάποια λέξη, ας πούμε, που μπορεί να τη χρησιμοποιούμε ευρέως στα ελληνικά και να μην σου είχε έρθει ποτέ στην αντίληψη ότι προέρχεται από τα περσικά? Εγώ, ας πούμε, ο Μπαχτές, που το χρησιμοποιούμε αρκετά, νόμιζα πάντα ότι ήταν τουρκική γλώσσα. Και όταν αντιλήφθηκα ότι ήταν περσική, ήταν το πρώτο σοκ. Αλλά και άλλες λέξεις, έτσι, και ο χαβάς, ας πούμε, που χρησιμοποιούμε πάρα πολύ. Ή το ραχάτι. Είναι πάρα πολλές λέξεις που είναι περσικές και το χρησιμοποιούσα εγώ και δεν το γνώριζα. Ισχύει. Πριν μερικά χρόνια είχες κερδίσει ένα διαγωνισμό που είχε γίνει μαγειρικής. Ασχολείσαι με τη μαγειρική, σου αρέσει να μαγειρεύεις ενώ ιρανικά φαγητά, σου αρέσει η ιρανική κουζίνα? Μου αρέσει πάρα πολύ, για να είμαι ειλικρινής, μου αρέσει κυρίως να τη δοκιμάζω. Αλλά πάντα για να δοκιμάσεις κάτι που εντάξει δεν το βρίσκεις και τόσο εύκολα στη χώρα σου, ίσως η προπόθεση είναι να το φτιάξεις κιόλας. Οπότε ναι, να πω την αλήθεια, δεν ασχολούμαι πάρα πολύ εντατικά, αλλά όπως έχω χρόνο μου αρέσει να δοκιμάζω ξένες κουζίνες και ειδικά αφού είχα την επαφή με την ιρανική, προσπαθώ όλο και περισσότερο να δημιουργώ πιάτα ή να δοκιμάζω ή να πηγαίνω σε μέρη που προσφέρεται η ιρανική κουζίνα. Πολύ ωραία. Ένα φαγητό, ας πούμε, που σου αρέσει και θα το ξεχώριζες ή που σου θυμίζει έτσι ελληνικές γεύσεις? Εντάξει, νομίζω ότι το καλύτερο κεμπάπ που έχω φάει είναι το περσικό. Είναι τεράστια διαφορά. Δηλαδή, οποιοδήποτε άλλο κρέας δεν φτάνει το αρνητικό κεμπάπ. Όσον αφορά το Ιράν, το έχεις επισκεφτεί? Δυστυχώς όχι ακόμα. Ελπίζω πολύ άμεσα, γιατί θα ήθελα πάρα πολύ όλα αυτά για τα οποία μαθαίνουμε να τα δω και στην πράξη πώς είναι. Να μπορέσεις να τα εφαρμόσεις. Σίγουρα και η γλώσσα, αλλά και όλα τα πολιτιστικά, τα στοιχεία για την ιστορία της χώρας. Θα ήθελα δηλαδή να τα βιώσω, να τα δω από κοντά. Ναι. Και τους ανθρώπους φυσικά. Άρα είναι στα πλάνα σου ένα ταξίδι, ας πούμε, μελλοντικά στο Ιράν? Σίγουρα. Τέλεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πληροφορίες. Θα ήθελες να προσθέσεις κάτι σχετικά με την εμπειρία σου από τα μαθήματα, από την επαφή σου με την ιρανική κουλτούρα? Νομίζω πως είναι κάτι που θα πρότεινα ανεπιφύλακτα σε όλους τους ανθρώπους που έτσι έχουν μια δίψα για μάθηση. Η επαφή με μια γλώσσα σου ανοίγει άπειρους νέους δρόμους που δεν τις έχεις φανταστεί. Τι να πω, από την επαφή με την τέχνη, με την ποίηση που εντάξει το Ιράν έχει άπειρα παραδείγματα να μας δώσει, με τον κινηματογράφο, με την ιστορία. Νομίζω ότι πραγματικά είναι μια σύνδεση πηγή που σου δίνει τόσα πολλά ερεθίσματα και είμαι πάρα πολύ ευγνώμων που είχα αυτή την ευκαιρία να τα δω και να τα ζήσω όλα αυτά. Ωραία. Επειδή είναι και περίοδος εγγραφών τώρα για νέους μαθητές, θες να μας δώσεις έτσι και μια-δύο συμβουλές για τα καινούργια παιδιά που θα ξεκινήσουν τα μαθήματα? Νομίζω πως το πιο χρήσιμο που θα το έδινα και τον εαυτό μου αν γύριζα λίγο πίσω το χρόνο θα ήταν με ένα ανοιχτό μυαλό και με μια διάθεση να μάθουν το παραμικρό. Από μια μικρή εκφρασούλα μέχρι μια λέξη που μπορεί να φαίνεται λιγότερο σημαντική ή λιγότερο χρησιμοποιούμενη. Εκεί είναι νομίζω η μαγεία της γλώσσας. Ισχύει. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε. Για την πρωτοβουλία και για όλα όσα έχετε κάνει μέχρι στιγμής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σου εύχομαι καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Αν έχετε περαιτέρω ερωτήσεις, μπορείτε να μας στείλετε email στο marina@irancast.gr. Στη σελίδα μας Irancast, καθώς και στο SoundCloud, μπορείτε να ακούσετε τα προηγούμενα επεισόδια και φυσικά μπορείτε πάντα να μας ακολουθήσετε στη σελίδα μας στο Instagram. Σας ευχαριστούμε πολύ.